Ήρθε η ώρα τώρα να υποδεχθούμε στην παρέα μας μία ταλαντούχα καλεσμένη, η οποία είναι τραγουδίστρια. Πρόσφατα κυκλοφόρησε το νέο της τραγούδι με τίτλο «Κλειδωμένα χείλη». Φυσικά θα μας μιλήσει για όλη τη μουσική της καριέρα στον χώρο της μουσικής και όχι μόνο. Να καλωσορίσουμε στην εκπομπή παρέα με την Φένια, την Μαρία Μπόκια. Μαρία μου, καλησπέρα και καλώς ήρθες στην παρέα μας. Καλησπέρα Φένια, καλώς σας βρήκα. Φιλιά στην όμορφη Θράκη. Σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι σήμερα κοντά μας. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι. Δεν ξαναείχαμε σύνδεση τα προηγούμενα χρόνια μαζί σου και χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω. Όχι, ναι. Λοιπόν, χαίρομαι πολύ. Διάβασα πολύ ωραία πράγματα στο βιογραφικό σου και θέλω για όλα να μου μιλήσεις. Αρχικά θέλω λίγο να ξεκινήσουμε με την όμορφη Άρτα, που εκεί γεννήθηκες και μεγάλωσες. Να μου μιλήσεις λίγο εκεί πέρα για την πόλη, για την περιοχή, για τα παιδικά σου χρόνια. Πώς ήταν εκεί, πώς μεγάλωσες? Ήταν πολύ όμορφα. Είναι ένα πολύ όμορφο μέρος, επαρχία, που νομίζω ότι είναι σωστό να μεγαλώνουν τα παιδιά πιο καλά. Παίζαμε στις γειτονιές, τα σχολεία είναι διαφορετικά, δίνουν περισσότερη προσοχή ας πούμε στα παιδιά, οι καθηγητές, είναι όμορφα. Και μάλιστα εκεί όταν ήσουν πήρες την απόφαση στα 18 σου χρόνια και λες θα σπουδάσω διοίκηση επιχειρήσεων και έτσι πήγες στο Πανεπιστήμιο της Λάρισσας. Πήγα στο Πανεπιστήμιο της Λάρισσας, ναι, όπου έζησα εκεί 4 χρόνια. Εκεί ασχολήθηκα επαγγελματικά με το τραγούδι. Και μετά ήρθα στην Αθήνα αφού τελείωσα. Ως φοιτήτρια, να δουλεύω. Να φανταστώ, ως φοιτήτρια ξεκίνησες να εμφανίζεσαι στις πρώτες μουσικές σκηνές έτσι δειλά-δειλά και ξαφνικά είπες δηλαδή από διοίκηση επιχειρήσεων, βασικά σπούδασες διοίκηση επιχειρήσεων επειδή πραγματικά το ήθελες, επειδή είπες ότι ναι, πρέπει να μπω και σε ένα ΑΕ, να έχω και ένα πτυχίο από εκεί. Οι γονείς μου είχαν μια μικρή επιχείρηση στο χωριό, οπότε μου άρεσε σαν ιδέα. Δεν ήξερα βέβαια, γιατί είναι πολύ γενικό το πτυχίο αυτό, δεν ήξερα τι σημαίνει αυτό, αλλά ήθελα να σπουδάσω, να πάρω πράγματα, οπότε γι' αυτό το λόγο έφυγα. Όλοι σε διακρίνουν, να ξέρεις, στο ίντερνετ, από όσο διάβασα σε κάποια δημοσιεύματα, ότι έχεις ένα βαθύ πνεύμα και μια μελωδική φωνή, μοναδική χρειά. Σε χαρακτηρίζουν με ένα λαμπερό ηχόχρωμα. Και πραγματικά θα ήθελα πάρα πολύ να βρεθώ στην Αθήνα να σε ακούσω σε ένα από τα stages που τραγουδάς. Δηλαδή, πραγματικά για να τα γράφουν όλα αυτά, τι να πω. Δεν σκέφτηκες ποτέ να πας σε κάνα μουσικό talent show, έτσι, σε κάνα The Voice, σε κάνα ένα X Factor? Δεν σκέφτηκα, γιατί είμαι λίγο ντροπαλή με την τηλεόραση. Δεν το έχω βρει ακόμη. Δεν ξέρω στο μέλλον, αλλά μέχρι στιγμής έχω μόνη μου κάνει κάποια βήματα με καταξιωμένους μουσικούς. Προσπαθώ μόνη μου. Ποιο βήμα από αυτά διακρίνεις περισσότερο και θεωρείς ότι σε έχει βοηθήσει γενικότερα στην πρόοδο σου με τα άτομα που έχεις συνεργαστεί? Μίλησέ μου για μια, ας πούμε, συνεργασία που θεωρείς ότι κέρδισες μέσα από αυτήν. Συνεργασία δεν είναι τόσο. Βέβαια, εντάξει, έχω συνεργαστεί με πολύ καλούς μουσικούς που έχω πάρει πολλά πράγματα. Με βοήθησαν πάρα πολύ οι σπουδές μου στο Εθνικό Οδείο. Ξεκίνησα πριν 3 χρόνια. Νομίζω ότι μου άλλαξαν πάρα πολύ τον τρόπο που σκεφτόμουν, που τραγουδούσα, γιατί ξεκίνησα να τραγουδάω τελείως μόνη μου από τα 18. Μετά έκανα κάποια μαθήματα που εννοείται χρειάζονται. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Αυτό το βήμα ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Πολύ ωραία. Αποφάσισα να σπουδάσω. Και έτσι κυκλοφόρησες και το «Κλειδωμένα χείλη». Από ποια δισκογραφική εταιρεία κυκλοφορεί αυτό το νέο σου τραγούδι? Από τη δισκογραφική εταιρεία Καθρέφτης. Α, ωραία, γιατί δεν το είδα μέσα στο δελτίο τύπου και μου έκανε εντύπωση. Λέω, είναι δικό της, δικιά της παραγωγή. Πολύ ωραία. Για μίλησέ μας λίγο γι' αυτό. Είναι ένας δίσκος... Δεν άκουσα, συγγνώμη. Μίλησέ μας λίγο για τα «Κλειδωμένα χείλη» και γιατί αυτός ο τίτλος. Αυτό είναι ένα τραγούδι μέσα από το δίσκο το τελευταίο που κυκλοφόρησα και τον πρώτο μου δίσκο.
Έχει 9 τραγούδια μέσα ο δίσκος. Τα κλειδωμένα χείλη, ένα τραγούδι που με άγγιξε πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι στο στοιχείο μου, ότι μου ταιριάζει πάρα πολύ. Έχει γράψει μουσική ο Φίλιππος Πλακιάς, που έχει γράψει και σε όλο τον δίσκο, και στίχους η Ροδή Βαλαντάση, μια σημαντική ποίτρια. Είναι ένα τραγούδι με βαθύ συναίσθημα, νόημα, είναι κάπως επίκαιρο. Αυτό. Πώς σου φαίνεται τώρα, επειδή σε βλέπω λίγο έτσι, πώς σου φαίνεται πως ουσιαστικά η μουσική θέλει και μία έκθεση παραπάνω, έτσι, θέλει και μία αυτοπροβολή. Πώς σου φαίνεται που προχωράς έτσι στο χώρο της μουσικής και σε αυτό το όμορφο μονοπάτι με τις νότες και έχεις ενστερνιστεί, έχεις διαπιστώσει ότι οφείλεις και εσύ ίδια να το κυνηγήσεις και ίσως λίγο με πιο μεγάλη αυτοπροβολή, γιατί σε βλέπω είσαι αρκετά ταπεινή. Πώς νιώθεις για αυτό το κομμάτι? Ας πούμε, όταν τραγουδάς, δεν τρέπεσαι? Όταν τραγουδάω δεν τρέπομαι τόσο πολύ. Πώς το καταφέρνετε αυτό η μουσική? Δηλαδή, δεν φοβάστε, μην κάνετε λάθος το τραγούδι, τον τόνο, όλα αυτά. Δεν τρέπεστε όταν τραγουδάτε. Και όταν βγαίνετε, ξέρεις, για μια συνέντευξη, λέτε, εντάξει, είμαι λίγο αγχωμένη. Και λέω, πώς γίνεται να τραγουδάτε? Ενώ, ξέρεις, τα λόγια είναι πιο απλά από το τραγούδι, νομίζω. Μάλλον έχω συνηθίσει σε αυτό, δεν ξέρω. Ενώ αυτό είναι λίγο πιο ξένο, ας πούμε. Μαρία, θυμάσαι ποια ήταν τα πρώτα τραγούδια που τραγουδούσες και ήταν τα αγαπημένα σου? Και όταν ήθελες να δείξεις σε κάποιον ότι ξέρεις να τραγουδάς πολύ ωραία, του λέγες, θα σου πω αυτό το κομμάτι γιατί μου πάει και μου αρέσει? Είναι από τα πρώτα τραγούδια που είχα ξεκινήσει τότε στη Λάρισα, γιατί όταν είχα πάει να δουλέψω επαγγελματικά δεν ήξερα πάρα πολλά τραγούδια να λέω, αλλά με βοηθήσαν πάρα πολύ εκεί στη Λάρισα, σπουδαίη μουσική, και ήταν το Σταλιά Σταλιά. Μαρινέλα, ναι. Αυτό είχα πει από τα πρώτα τραγούδια. Μετά το ερωτικό, την πυρόγα. Αλεξίου τραγουδούσα πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Τέλεια. Μελλοντικά σχέδια, Μαρία μου, τι είμαι σίγουρη πως θα συνεχίσεις τώρα, εφόσον κυκλοφόρησες και τον πρώτο δίσκο, είμαι σίγουρη πως θα συνεχίσουμε και στα επόμενα, σωστά? Ναι, έχω ήδη κάποια τραγούδια που μου έχουν δώσει. Είναι πάλι έτσι, δίσκο, στην ίδια χρειά, στο ίδιο μονοπάτι το ηχητικό ή κάτι τελείως διαφορετικό? Κάποια ναι, κάποια όχι, αλλά εντάξει, ναι, πάνω κάτω το ίδιο. Πολύ ωραία. Το ίδιο, έτσι, εντεχνολαϊκό, ας πούμε. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά, να ευχηθούμε πραγματικά ό,τι καλύτερο να σου φέρει και το νέο έτος που πριν λίγο μπήκε, και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Φένια μου, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Γεια.